Είπα βοηθού. Σ' αυτό που είπατε, όταν το συνείδητο. Γιώργο. Μη κοντώνεις, μη δουλεύεις, μη πεσαρεμάς, μη εκείνο. Πού ξαπαματήρεις, πού κλαις, πού πουλές. Ήθελε να γίνει αυτή, Βρήκα χώρο. Τζορτ. Βρήκα χώρο. Το παραβιάστηκε καλό με το μυαλό μας από την ώρα έχουμε μέσα 280 είναι καταγεγραμμένα, καλεγραμμένα από το παλαιό της Εκκλησίας. Τώρα που επαναλαμβάνω στα περισσότερα χρόνια σαν για Το γράφω. Γιάννης ο Θεούς σας. Γιάννης ο Γοατά. Ο λόγος του Θεού. Καλά. Ο λόγος του Γιάννη, όχι Θεού. Όχι Θεού. Αλλά τι ακούς δρόμο, εσύ τα ακούς, είμαστε πάντα. Κι όλος είναι αμαρτωλός. Ο άλλος είναι αγκόλας. Ο άλλος είναι αγκόλας.